Τα ωραία τα αφήσαμε για το τέλος τώρα, διότι είναι μεγάλη χαρά και τιμή, σίγουρα τιμή, να φιλοξενούμε στην εκπομπή μας τον πρωτοπρεσβύτερο πατέρα Γιώργιο Σχοινά. Από Ελλάδα ήρθε ο πατέρας Γιώργιος, προσεκλημένος, να πούμε ότι είναι εφημέριος στον Άγιο Νικόλαο του Φιλοπάπου. Μπορεί να ξέρετε όσοι πάτε, γιατί σε εκείνες τις περιοχές συχνάζουν πάρα πολλοί Κύπροι, λόγω Ακρόπολη, λόγω μουσείου, εκεί κοντά κάπου είναι η εκκλησία αυτή. Ο πατέρας Γιώργιος έχει έρθει στην Κύπρο προσεκλημένος από το Χριστιανικό Σύνδεσμο Γυναικών Εκκλησίας του Αγίου Νικολάου της Άνω Λακατάμιας, και σήμερα στις 7.30 ώρα θα υπάρχει μια σχετική ομιλία εκεί για τους φίλους που θέλουν να πάνε να τον ακούσουν, να τον παρακολουθήσουν. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκαμε. Μεγάλη χαρά πραγματικά. Η χαρά είναι δική μου και η τιμή. Πράγματι, τιμή σίγουρα δική μου, γιατί έχω ακούσει και έχω διαβάσει πολλά για εσάς. Θέλω να μου πείτε κάτι, επειδή σήμερα είναι και μέρα των χαιρετισμών, η δεύτερη χαιρετισμό, αν δεν είναι λάθος. Και επειδή την Παναγία, δεν ξέρω γιατί, την τιμούν με πολύ μεγάλο τρόπο όλοι. Όλοι. Έχει Αγίους που κάποιους τιμούν, κάποιοι όχι. Την Παναγία όμως όλοι. Είναι μητέρα όλων. Έτσι. Και στην Κύπρο, ειδικά και στην Ελλάδα, πάρα πολύ. Πώς το εξηγείτε αυτό? Κοιτάξτε να δείτε. Η Παναγία μας είναι ό,τι ευγενέστερο γέννησε το ανθρώπινο είδος. Το πιο καθαρό πλάσμα, η πιο ταπεινή ύπαρξη, αυτή που καταξιώθηκε να φέρει μέσα της το Θεάνθρωπο, τον Ιησού Χριστό. Λένε οι πατέρες της Εκκλησίας ότι έχει τα δευτερία της Αγίας Τριάδος, δηλαδή μετά την Αγία Τριάδα που είναι ο Θεός, ο Τριαδικός Θεός, είναι η Παναγία, τίποτα άλλο δεν υπάρχει. Ναι. Και είναι εκείνη που για μας είναι ο ισχυρός πρεσβευτής. Ναι. Η μεγαλύτερη πλάτη στην οποία έχουμε να ακουμπήσουμε. Η ελπίδα. Η ελπίδα μας, βέβαια. Η ελπίδα μας. Και ξέρετε, είναι σημαντικό γιατί και στην Ελλάδα και στην Κύπρο η πλειοψηφία των ιερών ναών φέρουν το ονομασία της Παναγίας μας. Βέβαια. Έτσι. Βέβαια. Και μάλιστα πρέπει να πούμε ότι τόσο πολύ έχει διαποτίσει τις ψυχές όλων μας η παρουσία της Παναγίας, που θα τη δούμε με 1000 προσωνύμια. Παναγία Οδηγήτρια, Παναγία Πορταΐτισσα, Παναγία Παραμυθία, η Κικότισσα, η Ελεούσα, το ένα. Παντού πέφτουμε πάνω στην Παναγία. Δεν είναι τυχαίο αυτό. Εμένα μου αρέσει περισσότερο από όλα το Μεγαλόχαρη. Η Μεγαλόχαρη. Και στα αυτιά μου πολύ έτσι εντυπωσιακός. Να σας ρωτήσω τώρα, οι χαιρετισμοί αυτοί είναι ύμνος στην Παναγία. Βέβαια. Είναι αυτές οι 4 εβδομάδες. Αυτό είναι τιμή προς την Παναγία, αφιέρωμα στην Παναγία. Γιατί η Εκκλησία μας αφιερώνει ειδικό κομμάτι Παρασκευή? Κοιτάξτε, μέσα στη Σαρακοστή το κλίμα είναι πένθυμο. Ναι. Είναι ένα κλίμα κατανυκτικό, ένα κλίμα προετοιμασίας για τα πάθη του Χριστού μας. Το Σαββατοκύριακο, πάντοτε, επειδή τελείται η Θεία Λειτουργία του Αγίου Ιωάννου Χρυσοστόμου, είναι πιο αναστάσιμος ο χαρακτήρας, πιο εορταστικός, και επέλεξε η Αγία μας Εκκλησία να μπαίνουμε σε αυτό τον εορταστικότερο τρόνο με τους χαιρετισμούς της Παναγίας. Θα λέγαμε ότι παίρνουμε μια ανάσα με το να χαιρετίζουμε την Παναγία μας, με το να ψάλουμε τους ύμνους, αυτό τον ακάθιστο ύμνο. Το ευχαριστώ μας. Το ευχαριστώ και την οικεσία μας στην Παναγία, και μέσα από εκεί να μπαίνουμε σε μια χαρά. Ήδη σπάει το σαρακοστιανό, θα λέγαμε, κλίμα με το χαίρε νύμφια νύμφευτε, με τους υπέροχους αυτούς ύμνους που μας δίνουν μια ανάταση ψυχική. Είναι απίστευτη ύμνη αυτής της περίοδου. Και βέβαια επικαλούμαστε και τη χάρη της Παναγίας μέσα στη Σαρακοστή για να μπορούμε να τα καταφέρουμε με την νηστεία, η οποία δεν είναι μόνο σήμαντη, δεν είναι μια διατροφική αλλαγή. Η νηστεία έχει έχει και πνευματική προσπάθεια. Πρέπει να το λέμε αυτό, δεν είναι μόνο αλλαγή τροφών. Δεν είναι δίαιτα. Έτσι. Τώρα, επειδή μου βάζετε στο τρυπάκι αυτό, να ρωτήσω. Ναι. Καλός χριστιανός είναι αυτός που νηστεύει, που ακολουθεί όλα τα μυστήρια μες στην Εκκλησία, ή είναι αυτός που μέσα από την καρδιά του είναι ταγμένος στο Θεό? Καλός χριστιανός είναι αυτός που και ακολουθεί τους κανόνες, αλλά το κάνει και με την καρδιά του. Ναι. Δηλαδή έχουμε πολλές φορές μια διάθεση να αντιδικούμε ποιοι είναι του τύπου και ποιοι είναι της ουσίας. Και ο τύπος χρειάζεται και η ουσία χρειάζεται. Να σας δώσω να καταλάβετε. Εδώ πέρα έχουμε ένα ποτήρι νερό.
Το νερό είναι η ουσία. Αλλά άμα μου πάρεις το ποτήρι, πώς θα το πιω το νερό? Μάλιστα. Θα χυθεί. Σωστό, Ο τύπος διακρατεί την ουσία. Ναι. Αρκεί να μην γίνει το είδωλό μας, να μην προσκυνάμε τον τύπο. Καταλάβατε? Δηλαδή μην λέμε ότι εγώ νηστεύω και επειδή νηστεύω είμαι καλός χριστιανός. Υπάρχουν και άλλα πράγματα. Ούτε να μας διαπνέει ο φαρισαϊσμός. Εννοείται. Μα είναι υποκρισία. Υποκρισία. Έτσι. Γιατί έχουμε δει και αυτά. Σταυροκοπούνται πάρα πολλοί άνθρωποι και μόλις βγουν έξω από την εκκλησία, δυστυχώς κατηγορούν αλλήλους και ένα σωρό άλλα πράγματα. Σίγουρα. Γι' αυτό λέει πρέπει να σταυρώνουμε, λέει, τον εαυτό μας, όχι να σταυροκοπιόμαστε. Ναι. Τι σημαίνει αυτό? Σταυρώνω τον εαυτό μου, εντάξει, σημειώνω το σημείο του σταυρού επάνω μου, αλλά ταυτόχρονα σταυρώνω τα πάθη μου, τις κακίες μου, Ναι. τα ελαττώματά μου για χάρη του συνανθρώπου μου. Και αυτό το σταυρώνω, αυτό το πράγμα το έτσι ξέρω εγώ δεν όχι, είναι. αυτό δεν είναι σταύρωμα. Έτσι. Ο σταυρός είναι κανονικός. Το βλέπω έτσι. και αυτό. Έτσι. Ήθελα να ρωτήσω, σε ένα από τα σημεία αναφορά στην Παναγία είναι το χαίρε σκέπη του κόσμου. Έτσι. Τι σημαίνει αυτό, πώς το μεταφράζουμε αυτό? Κοιτάξτε, είναι παρμένο, συμβολισμό θέλω. Είναι παρμένο από την πορεία του Ιουδαϊκού λαού όταν έφυγε από την Αίγυπτο τη δουλεία του Φαραώ για να πάει στη γη Χαναάν και περιπλανόταν μέσα στην έρημο. Εκεί ερχόταν σκέπη, ένα σύννεφο, και σκέπαζε το λαό για να μην τους καίει ο ήλιος, και οι πατέρες της Εκκλησίας εκεί είδαν συμβολισμό ότι είναι η Παναγία. Και σε άλλα σημεία και της ιστορίας έχουμε δει τη σκέπη της Παναγίας. Στη Βασιλεύουσα στην Κωνσταντινούπολη, ο Άγιος Ανδρέας ο Διαχριστών Σαλός είδε την Παναγία μας μέσα στο ναό να σκεπάζει όλο τον κόσμο και γιορτάζεται η εορτή της Αγίας Σκέπης. 1η Οκτωβρίου ήταν. Και έχει και εκκλησία της Αγίας Θεοσκέπαστης. Έτσι. Λοιπόν, και το 1940 που υπήρχε το αλβανικό έπος επάνω με τους Γερμανούς που πολέμησαν οι Έλληνες, και εκεί παρουσιάστηκε η Παναγία ως σκέπη, να σκεπάζει τους στρατιώτες, να τους κάνει άφαντους από τα πυροβόλα των Ιταλών. Και μέσα στην συνείδηση όλης της Εκκλησίας η Παναγία μας είναι εκείνη που σκεπάζει όλο τον κόσμο. Σύγχρονοι αγιασμένοι άνθρωποι, όπως ο Άγιος Παΐσιος, ο Άγιος Πορφύριος, γνωστοί Άγιοι της σημερινής εποχής, λένε αυτό το πράγμα, ότι αν δεν υπήρχε, λέει, η σκέπη της Παναγίας να σκεπάζει τον κόσμο και να παρακαλεί το Θεό να κάνει έλεος και να μας δίνει χρόνο, καιρό μετανοίας, μάλλον θα έπρεπε να έχει πέσει κάτι να μας έχει καθαρίσει όλους. Γιατί δυστυχώς ο κόσμος, τα ξέρετε αυτά, αντί να βελτιώνεται γίνεται χειρότερος. Σωστό αυτό που λέτε. Πάμε σε εποχές βαρβαρότητας. Σωστό αυτό που λέτε. Εδώ ζείτε μια βαρβαρότητα δυστυχώς. στην Κύπρο, Εδώ και 50 χρόνια. συνεχόμενη. 50 χρόνια. Παραδίπλα στη Συρία, σφαγές αυτή τη στιγμή. Ο άνθρωπος ενώ ξέρει γράμματα, ενώ έχει γνώση, έχει πληροφόρηση, αντί να γίνεται καλύτερος, γίνεται χειρότερος. Στην Ουκρανία χριστιανοί εναντίον χριστιανών. Έτσι. Γι' αυτό χρειάζεται η σκέπη της Παναγίας μας να μας σκεπάσει όλους. Την Κυριακή έχουμε, πατέρα Γεώργη, έχουμε και τη Μάγια Εκκλησία, νομίζω, τον Άγιο Γρηγόριο τον Παλαμά. Βέβαια. Μεγάλη μορφή ασκητική προφανώς, από τις σπουδαιότερες μορφές. Ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς είναι, θα λέγαμε, ο πλέον απαραίτητος για τα γράμματά του, τα θεολογικά, για την εποχή μας. Στην εποχή του αντιμετώπισε, σας το λέω έτσι λίγο απλά, για να το καταλάβουν οι τηλεθεατές, την λογικοκρατία. Ήταν ένας αιρετικός ο Βαρλάμ, ο οποίος ουσιαστικά θεωρούσε ότι θα προσεγγίζει το Θεό, θα ανακαλύψει το Θεό μέσα από τα κτίσματα, μέσα από τις συλλογικές διεργασίες. Ο Θεός είναι ακατάληπτος για την νόηση του κόσμου. Ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς είχε άλλη εμπειρία. Την ησυχαστική εμπειρία της Εκκλησίας, την υπτική εμπειρία. Ήξερε ότι ο Θεός αποκαλύπτεται στην καρδιά μας, που όμως πρέπει να έχει καθαριστεί, πρέπει να έχει ταπεινωθεί. Βέβαια. Και αυτό δεν μπορούσε να το καταλάβει ο Βαρλάμ. Και στη σημερινή εποχή αυτό το διχασμό βιώνει. Πάμε με το μυαλό να πιάσουμε τα ακατάληπτα, αλλά δεν γίνεται. Ναι. Και άμα δεν ταπεινωθεί η καρδιά μας και δεν καθαριστούμε από τα πάθη μας που έχουμε αφαιθεί όλοι και κυριαρχούμαστε από αυτά, δεν μπορούμε να έχουμε μια ανάταση ψυχική και να καταλάβουμε το Θεό, να νιώσουμε το Θεό. Πατέρα Γιώργη, με νοουμένο και με δεδομένο το γεγονός ότι ο Θεός
δεν προαποφασίζει, σίγουρα. Βέβαια. Προγνωρίζει μεν, αλλά δεν προαποφασίζει. Πώς μπορούμε να δεχθούμε όλα αυτά που συμβαίνουν σήμερα στον κόσμο, να σκοτώνονται άνθρωποι, να χάνονται ζωές, μικρά παιδιά, όλα αυτά? Πώς τα εξηγείτε εσείς? Θα σας πω, ο Θεός, θα το πω έτσι, ποιητική αδεία, δεν έχει ελάττωμα κανένα. Αλλά ένα είναι το ελάττωμά του. Είναι πάρα πολύ ευγενής. Προσκρούει στην ελευθερία που ο ίδιος μας έδωσε. Και μας αφήνει χρόνο. Όλα αυτά που συμβαίνουν δεν συμβαίνουν από το Θεό. Συμβαίνουν από εμάς τους ανθρώπους. Δεν προαποφασίζει τι θα γίνει. Ναι. Τα βλέπει. Δεν ξεχνάει. Αργεί πολλές φορές, αλλά παρεμβαίνει. Αφήνει όμως τον άνθρωπο στην ελευθερία του, γιατί θέλει εμείς να αλλάξουμε, να μετανοήσουμε. Το πιο εύκολο για το Θεό θα ήταν να μας τρομοκρατήσει, να κάνει ένα σεισμό 12 Ρίχτερ, να σταματήσουν όλα. Και οι αμαρτίες και τα πάντα. Αλλά δεν θέλει να μας κάνει με το ζόρι ανθρώπους αγάπης, ανθρώπους πίστης, ανθρώπους αρετής. Θέλει να βγει από την καρδιά μας αυτό το πράγμα. Γιατί ο Θεός δεν θέλει να βιάσει την ελευθερία του ανθρώπου. Έτσι λοιπόν ανέχεται... Ούτε εκδικείται ο Θεός. Ούτε εκδικείται, βέβαια. Ανέχεται και μας αφήνει χρόνο. Πολλές φορές φαίνεται ότι δεν παρεμβαίνει. Ότι δεν αποδίδει δικαιοσύνη. Έρχεται η ώρα που ο Θεός αποδίδει δικαιοσύνη. Αλλά εμείς δεν έχουμε την υπομονή να περιμένουμε την ώρα. Τι είναι αυτό που λέμε τη Θεία Δίκη, έτσι. Έτσι. Θεία Δίκη. Λειτουργούν οι πνευματικοί νόμοι. Ναι. Να σας φέρω ένα παράδειγμα. Βέβαια, έχουμε, ναι. Στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, πριν, όταν ξεκίνησε ο Χίτλερ να βάζει στους φούρνους τους τσιγκάνους τότε, είχε ξεκινήσει με τους τσιγκάνους, δεν μίλαγε κανένας. Οι Ευρωπαίοι συμπολίτες μας, μεταξύ αυτών και οι Εβραίοι, δεν απασχολούνταν με αυτό. Ναι, αδιαφόρησαν. Και έλεγε τώρα κάποιος, μα πώς ανέχεται ο Θεός αυτό το πράγμα? Ήρθε το πράγμα που μπήκαν και άλλες κατηγορίες ανθρώπων στα στρατόπεδα συγκεντρώσεως. Και τότε κατάλαβαν ότι έπρεπε να έχουν μιλήσει όταν αδικούνταν οι πρώτοι. Ναι. Για πολλά χρόνια ήταν... Το ίδιο πράγμα επαναλαμβάνεται, συμβαίνει και τώρα. Είδατε, για την Κύπρο μας, η διεθνής κοινότητα εν πολλοίς δεν έχει κάνει τίποτε. Τώρα γίνεται για την Ουκρανία. Ποιος ξέρει τι άλλο πρέπει να πάθουν για να καταλάβουν ότι εδώ έχουν αφήσει μια μεγάλη τρύπα ανοιχτή. Σωστό, μια μεγάλη αδικία. Οι 50 χρόνια όντως δεν έχουν κάνει τίποτα, πέρα από κάποιες λεπτικές... Εμείς ευχόμαστε η Παναγία μας να σκεπάσει, γιατί εδώ πέρα αυτό το νησί, δεν το λέω για να κολακεύσω τους ακροατές, ούτε εσάς, είναι παναγιοσκέπαστο. Είναι. Σκοντάφτης πάνω σε Αγίους, πάνω σε ήρωες, στον Ευαγόραμα, στον Παλικαρίδη, σε τόσα παλικάρια. Δεν μπορεί ο Θεός να πει να αποδώσει δικαιοσύνη. Θα αποδώσει σίγουρα. Υπάρχει το μοναστήρι του Κίκου, που εκεί νομίζω ότι υπάρχει μία από τις δύο σπουδαιότερες εικόνες της Παναγίας. Του Αγίου Λουκά, του Ευαγγελιστού. Βέβαια. Είναι η άλλη στο Αξιονεστή, νομίζω. Είναι και το Αξιονεστή, είναι και η Μεγαλοσπηλαιώτισσα στα Καλάβρητα, στο Μεγασπήλαιο. Γενικά με το μοναχισμό, ποια είναι η εικόνα η δικιά σας, η εντύπωση? Κοιτάξτε, ο μοναχισμός είναι... Τώρα πάω σε πολλά θέματα, όχι, αλλά θα σας πω, ευκαιρία που σας έχουμε εδώ. Είναι τα λοκ της Εκκλησίας. Μάλιστα, μ' άρεσε αυτό. Είναι οι πιο ρομαντικοί, θα λέγαμε, εφαρμοστές του νόμου του Θεού. Βάζουν ένα στόχο ψηλό να πάνε κατευθείαν στο Θεό. Εγώ που είμαι έγγαμος ιερέας, εσείς που είστε μέσα στον κόσμο, έχουμε και τα του κόσμου και θέλουμε και να πάμε και προς το Θεό. Ο μοναχός αφιερώνεται ολοκληρωτικά. Ως εκ τούτου κάνει κάτι υπέροχο, υψηλό, αλλά πρέπει να το κάνει και με πολλή άσκηση, με πολλή αγώνα για να το πετύχει. Αυτό είναι μεγάλη τιμή για το μοναχό και μεγάλη ευθύνη. Ναι. Γι' αυτό και βλέπουμε ότι μέσα στο μοναχικό πλήρωμα πάρα πολλοί αγιάζουν, αλλά και πάρα πολλοί δεν τα καταφέρνουν. Ακριβώς γιατί είναι ένα δύσκολο άθλημα. Δεν είναι για τον καθένα. Ασκητής μεγάλος ήταν ο Γρηγόριος ο Παλαμάς. Ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς, βέβαια. Ο οποίος ήταν μέγας διδάσκαλος και της νοεράς προσευχής. Ναι. Αυτό που πολλοί άνθρωποι πλέον έχουν αρχίσει και το λένε. Το Κύριε Ιησού Χριστέ ελεησόν με. Μια προσευχή πολύ μικρή, μια φρασούλα. Που μπορεί να την πει κανείς οπουδήποτε. Είναι το κλειδί για όλες τις δυσκολίες. Ξέρετε, το δυστύχημα είναι ότι εμείς οι άνθρωποι ξεχνάμε εύκολα. Πολλές φορές επικαλούμαστε το Θεό ή την Παναγιά στη δυσκολία μας. Μετά, όταν περάσει η μπόρα,
συνεχίζουμε τη ζωή μας, μετά στην επόμενη φορά πάλι τα ίδια. Έχουμε κοντή μνήμη νομίζω, έτσι. Δεν πειράζει, δεν παρεξηγεί ο Θεός. Μας ξέρει πολύ καλά. Γι' αυτό και όταν... Αυτό είναι άσχημο που μας ξέρει. Όταν... Όχι, καλό είναι γιατί μας κατανοεί. Ναι. Ξέρει ότι έχουμε πέσει. Μετά την πτώση από τον Παράδεισο, ο άνθρωπος έχει πραγματικά διαφθαρεί όλη του ύπαρξη. Η θέλησή του. Άλλα θέλει και άλλα κάνει. Γι' αυτό και όταν τον ρώτησαν οι Απόστολοι πόσες φορές να συγχωρούμε τους ανθρώπους. Άπειρες φορές λέει. Άπειρες φορές. Γιατί ήξερε ότι οι άνθρωποι θα πέφτουμε και θα σηκωνόμαστε. Θα πέφτουμε και θα σηκωνόμαστε. Θα θυμόμαστε το Θεό, θα μας βοηθάει σε μια δυσκολία, μετά θα τον ξεχνάμε. Ναι. Μετά βοήθα Παναγιά μου. Άντε πάλι από την Πόσες φορές δεν το έχουν πει το Παναγία μου όταν τρομάες κάτι, όταν το κάτι πρώτο άσχημο, το πρώτο πράγμα βγαίνει η Παναγία. Παναγία μου λες. Ούτε η μάνα μου λες, έτσι, ούτε η Παναγία έτσι, μου. έτσι. Και ακόμη και άνθρωποι που δεν πιστεύουν, ναι. θεωρητικά, ναι. και λένε ότι είναι και άθεοι, έχει τύχει να τους ακούσω σε μια δυσκολία, Παναγία μου Παναγία. να λένε. Μπάλαιο. Το πρώτο πράγμα. Θυμήθηκες την Παναγία. Πατέρα Γιώργη, ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας εδώ. Εμείς ευχαριστούμε. Εγώ ευχαριστώ. Να επαναλάβουμε, φίλες και φίλοι, ότι ο πατέρας Γιώργος Σχοινάς είναι προσεκλημένος του Χριστιανικού Συνδέσμου Γυναικών Εκκλησίας του Αγίου Νικολάου στην Πάνω Λακατάμια. Η ομιλία του συζήτηση θα γίνει περισσότερο με τον κόσμο, γιατί αυτό έχει ουσία. Θα είναι 7:30 εκεί στο χώρο της Εκκλησίας. 7:30 σήμερα. Με θέμα. Παρασκευή με θέμα. Χαίρε σκέπη του κόσμου. Χαίρε σκέπη του κόσμου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Η Παναγία να ευλογεί όλη την Κύπρο μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά.